Καλημέρα, καλημέρα. Δεν πουλάμε μόνο γαρίδα και μαγειρεύουμε τα καλύτερα. Εδώ μία γαρίδα. iPhone 18 Pro Max. Για να δω τι έκανα σήμερα. Βάζουμε και το ζουμί εδώ. Αυτό ένα πιάτο. Τα βάζουμε εδώ. Και μετά έχουμε εδώ τα μακαρόνια. Σκορδάκι ντομάτα. Και βάζουμε μετά εδώ. Έχουμε η γαρίδα η υπόλοιπη. Το 1, 2, 3. iPhone 18 Pro Max. Και ψαροκαταστάσεις θα πάτε στη Καλυθέα. Σοκράτος 32. Θα σου φτιάξω το καλύτερο γαρίδο μακαρονάδα. Φιλιά. Θα πάρουμε μία για τα πιάτα. Λοιπόν.